Ήξερες ότι με κάποια μικρά tips μπορείς να βελτιώσεις τη διάρκεια ζωής του εξοπλισμού στο γραφείο σου και παράλληλα να βελτιωθεί η απόδοσή του? Καθάριζε τακτικά τον εκτυπωτικό εξοπλισμό αλλά και τους υπολογιστές από την σκόνη, χρησιμοποιώντας ένα πανί μικροϊνών. Μείνε πιστός στις τακτικές αναβαθμίσεις για να εξασφαλίσεις βέλτιστη απόδοση και ασφάλεια. Φρόντισε να εκπαιδευτείς γύρω από τη σωστή χρήση του εξοπλισμού. Μια υπερφόρτωση στο φωτοτυπικό ή λανθασμένος τερματισμός του υπολογιστή μπορεί να προκαλέσουν σοβαρές βλάβες στον εξοπλισμό. Μην εκθέτεις τον εξοπλισμό σε πολύ χαμηλές ή υψηλές θερμοκρασίες και απόφυγε την υγρασία. Τόνερ, μελάνι ή χαρτί χαμηλής ποιότητας μπορούν να προκαλέσουν εμπλοκές και να καταστρέψουν εσωτερικά εξαρτήματα. Προγραμμάτισε σέρβις για τον εξοπλισμό γραφείου σου, ακριβώς όπως κάνεις και με το αυτοκίνητό σου. Τα σέρβις μπορούν να επιλύσουν πιθανά ζητήματα προτού γίνουν σημαντικά προβλήματα. Εάν θέλεις να κλείσεις ένα ραντεβού για σέρβις, κάλεσέ μας στο 25 21 0 81 431 και θα χαρούμε να σε εξυπηρετήσουμε.